Υπάρχουν γυναίκες που τις βλέπεις στην οθόνη και νομίζεις πως τις ξέρεις. Ξέρεις τη φωνή τους. Ξέρεις το βλέμμα τους. Ξέρεις τον τρόπο που απαντούν, που στέκονται, που χαμογελούν όταν όλα γύρω τους πιέζουν. Αλλά δεν ξέρεις ποτέ τι συμβαίνει όταν σβήνει το τελευταίο φως του στούντιο. Δεν ξέρεις ποιος τις περιμένει στο σπίτι. Δεν ξέρεις αν υπάρχει κάποιος να τις ρωτήσει «Κουράστηκες σήμερα?». Δεν ξέρεις αν πίσω από μια δυνατή δημόσια εικόνα κρύβεται μια γυναίκα που, όπως όλοι μας, κάποτε γύρισε το κλειδί στην πόρτα και ευχήθηκε να μην είναι μόνη. Και ίσως γι' αυτό, όταν η Νανά Παλετσάκη, στα 64 της χρόνια, άφησε να φανεί κάτι πιο προσωπικό, κάτι πιο ανθρώπινο, κάτι που δεν αφορούσε απλώς την τηλεόραση, την καριέρα ή την εικόνα της, πολλοί στάθηκαν για λίγο, γιατί δεν μιλούσε απλώς για έναν σύντροφο. Μιλούσε για την ανάγκη ενός ανθρώπου να αγαπηθεί χωρίς φασαρία, να ακουμπήσει κάπου χωρίς να πρέπει να αποδείξει τίποτα, να υπάρξει, όχι ως πρόσωπο της δημοσιότητας, αλλά ως γυναίκα. Αν είστε κι εσείς από εκείνους που πιστεύουν πως πίσω από κάθε γνωστό πρόσωπο υπάρχει μια ιστορία που δεν υπόθηκε ποτέ ολόκληρη, μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος. Και αν αγαπάτε τέτοιες ανθρώπινες ιστορίες, κάντε εγγραφή στο κανάλι, γιατί εδώ δεν μιλάμε μόνο για διασημότητες. Μιλάμε για ζωές, σιωπές, αγάπες και πληγές που ο χρόνος δεν κατάφερε πάντα να κρύψει. Η Νανά Παλετσάκη δεν υπήρξε ποτέ μια αδιάφορη παρουσία. Από τα χρόνια της τηλεοπτικής της πορείας, κουβαλούσε κάτι που την έκανε να ξεχωρίζει. Δεν ήταν μόνο ο λόγος της, ούτε η εικόνα της, ούτε η ικανότητά της να βρίσκεται μέσα στα γεγονότα. Ήταν εκείνη η αίσθηση ότι μπροστά στην κάμερα στεκόταν μια γυναίκα που είχε μάθει να ελέγχει το βλέμμα της. Να μην δείχνει εύκολα πόσο την αγγίζει κάτι. Να μην χαρίζει στον καθένα το δικαίωμα να καταλάβει πότε πονά. Και αυτό πολλές φορές το πληρώνουν ακριβά οι άνθρωποι της δημοσιότητας. Γιατί το κοινό βλέπει το αποτέλεσμα, όχι την τιμή. Βλέπει τη γυναίκα που μιλά με σιγουριά, όχι εκείνη που μπορεί να λύγησε πριν βγει στον αέρα. Βλέπει το πρόσωπο, όχι τις νύχτες. Βλέπει την παρουσία, όχι τις απουσίες. Στα 64 της, η εικόνα της Νανάς μοιάζει να έχει αποκτήσει ένα διαφορετικό βάθος. Δεν είναι πια η ηλικία όπου ένας άνθρωπος κυνηγά με την ίδια αγωνία την επιβεβαίωση. Δεν είναι πια η φάση όπου η κοινωνία μπορεί εύκολα να του υπαγορεύσει τι σημαίνει επιτυχία, τι σημαίνει ομορφιά, τι σημαίνει ευτυχία. Στα 64 πολλές αλήθειες γίνονται πιο καθαρές. Καταλαβαίνεις πως η αγάπη δεν είναι πάντα εκείνη που χειροκροτήθηκε. Δεν είναι πάντα εκείνη που φωτογραφήθηκε. Δεν είναι πάντα εκείνη που γράφτηκε σε τίτλους. Μερικές φορές η πιο σημαντική αγάπη είναι αυτή που δεν χρειάστηκε να μιλήσει δυνατά. Είναι ο άνθρωπος που ξέρει πότε να σωπάσει δίπλα σου. Ο άνθρωπος που δεν σε ρωτά γιατί δεν χαμογελάς επειδή ήδη έχει καταλάβει. Ο άνθρωπος που δεν έρχεται για να αλλάξει τη ζωή σου μπροστά στους άλλους, αλλά για να τη μαλακώσει όταν οι άλλοι έχουν φύγει. Και όταν η κουβέντα φτάνει στον σύντροφο της ζωής της, δεν έχει σημασία μόνο αν υπάρχει ένα όνομα, μια επίσημη δήλωση, μια φωτογραφία ή μια κοινωνική επιβεβαίωση. Εκείνο που έχει σημασία είναι τι σημαίνει πραγματικά η λέξη σύντροφος για μια γυναίκα σαν την Νανά Παλετσάκη. Γιατί για μια γυναίκα που έχει περάσει από τον σκληρό κόσμο των μέσων, από τη δημόσια κριτική, από τα βλέμματα που συχνά δεν συγχωρούν, ο σύντροφος δεν μπορεί να είναι απλώς ένας άνθρωπος δίπλα της. Πρέπει να είναι καταφύγιο, όχι φυλακή, όχι καθρέφτης ματαιοδοξίας, όχι τρόπαιο για να παρουσιαστεί στον κόσμο. Καταφύγιο. Η ζωή μιας γυναίκας που εργάστηκε στη δημοσιότητα δεν είναι ποτέ τόσο λαμπερή όσο φαίνεται. Υπάρχουν στιγμές που πρέπει να φανεί δυνατή, ακόμη και όταν είναι κουρασμένη. Πρέπει να απαντήσει, ακόμη και όταν θα ήθελε να σιωπήσει. Πρέπει να εμφανιστεί, ακόμη και όταν θα προτιμούσε να εξαφανιστεί για λίγο απ' όλα. Και μέσα σε αυτή τη διαδρομή οι σχέσεις δοκιμάζονται αλλιώς. Δεν δοκιμάζονται μόνο από τη ζήλια ή την απόσταση. Δοκιμάζονται από τη φήμη, από την έκθεση, από το γεγονός ότι η προσωπική ζωή ενός ανθρώπου μπορεί να γίνει κουβέντα σε τραπέζια όπου εκείνος δεν είναι παρόν. Ένας δεσμός για να αντέξει δίπλα σε μια τέτοια γυναίκα πρέπει να έχει ρίζες, όχι απλώς ενθουσιασμό, όχι απλώς πάθος, όχι απλώς την όμορφη αρχή που όλοι θέλουν να βλέπουν. Πρέπει να αντέχει τις δύσκολες μέρες. Τις μέρες που η τηλεόραση γίνεται βάρος. Τις μέρες που ένα σχόλιο πονά περισσότερο από όσο παραδέχεσαι. Τις μέρες που η γυναίκα που όλοι θεωρούν δυνατή δεν έχει άλλη δύναμη να κρατηθεί μόνη. Και ίσως αυτό είναι το πιο συγκινητικό στην ιστορία της Νανάς. Όχι αν κάποτε ονειρεύτηκε έναν γάμο όπως στα παραμύθια. Όχι αν κάποιος άνθρωπος πέρασε από τη ζωή της με τρόπο που άφησε σημάδι.
Αλλά το ότι, φτάνοντας σε μια ηλικία όπου οι άνθρωποι συνήθως μετρούν όσα έμειναν, εκείνη μοιάζει να μιλά για την αγάπη σαν κάτι που δεν τελειώνει επειδή πέρασαν τα χρόνια. Η αγάπη στα 64 δεν μοιάζει με την αγάπη στα 24. Στα 24 συχνά ερωτεύεσαι το μέλλον που φαντάζεσαι, στα 34 ερωτεύεσαι και μαζί παλεύεις με τις απαιτήσεις της ζωής. Στα 44 αρχίζεις να καταλαβαίνεις τι αντέχει και τι όχι. Στα 54 κουβαλάς πια μνήμες, απογοητεύσεις, ευθύνες, σιωπές. Στα 64, αν αγαπήσεις δεν αγαπάς από αφέλεια. Αγαπάς επειδή ξέρεις. Ξέρεις πόσο εύκολα μπορεί να ραγίσει ένας άνθρωπος. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να βρεις αλήθεια μέσα στον θόρυβο. Ξέρεις πως δεν χρειάζεσαι έναν άνθρωπο να σε εντυπωσιάσει. Χρειάζεσαι έναν άνθρωπο να σε ηρεμήσει. Αυτό είναι το σημείο όπου η ιστορία της Νανάς αγγίζει πολλούς ανθρώπους, ακόμη κι όσους δεν την παρακολούθησαν ποτέ συστηματικά. Γιατί μιλά για μια αλήθεια κοινή. Όσο δυνατοί κι αν δείχνουμε, όλοι κάποια στιγμή θέλουμε κάποιον να σταθεί δίπλα μας, χωρίς να ζητά εξηγήσεις. Στην περίπτωση της Νανάς Παλετσάκη, οι θεατές συχνά είδαν τη δημοσιογράφο, τη γυναίκα των μέσων, την προσωπικότητα που μπορούσε να σταθεί σε δύσκολες συνθήκες. Λιγότεροι αναρωτήθηκαν τι σήμαινε αυτό για την ιδιωτική της ζωή. Πόσες φορές άραγε η επαγγελματική της δύναμη μπέρδεψε τους ανθρώπους γύρω της. Πόσοι πίστεψαν ότι μια γυναίκα που μιλά δυνατά δεν έχει ανάγκη από τρυφερότητα. Πόσοι θεώρησαν πως η ανεξαρτησία σημαίνει απουσία ανάγκης για αγάπη. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουμε απέναντι στις δυνατές γυναίκες. Τις θαυμάζουμε για την αντοχή τους και μετά ξεχνάμε πως κουράζονται. Τις χειροκροτούμε επειδή στέκονται όρθιες και μετά δεν ρωτάμε τι τις κράτησε. Τις ονομάζουμε σκληρές, ενώ πολλές φορές απλώς έμαθαν να προστατεύονται. Η Νανά, μέσα από τις δημόσιες εμφανίσεις και τις προσωπικές αναφορές της, έχει δώσει την εικόνα μιας γυναίκας που δεν αφήνει εύκολα τους άλλους να ορίσουν την ιστορία της. Και αυτό έχει σημασία. Γιατί σε έναν κόσμο όπου η προσωπική ζωή γίνεται συχνά προϊόν, η σιωπή μπορεί να είναι τρόπος αξιοπρέπειας. Δεν είναι όλα για να υποθούν. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι της ζωής μας για να γίνουν τίτλοι. Δεν είναι κάθε αγάπη φτιαγμένη για να μπει κάτω από προβολής. Υπάρχουν δεσμοί που όσο περισσότερο τους φωτίζεις, τόσο περισσότερο χάνουν την αλήθεια τους. Γι' αυτό και η φράση «σπάει τη σιωπή της» δεν πρέπει να διαβαστεί σαν φτηνό μυστικό. Δεν είναι απαραίτητα μια αποκάλυψη με τη στενή έννοια. Μπορεί να είναι κάτι βαθύτερο, η στιγμή που ένας άνθρωπος επιλέγει να μην κρύψει πια ότι έχει ανάγκη από συντροφικότητα, ότι έχει αγαπήσει, ότι έχει πονέσει, ότι δεν θέλει να τον θυμούνται μόνο για τη φωνή του στην τηλεόραση, αλλά και για την καρδιά που χτυπούσε πίσω από αυτή τη φωνή. Κάποτε, η λέξη γάμος ήταν για πολλούς το απόλυτο τέλος μιας διαδρομής, το μεγάλο happy end, η λευκή εικόνα, οι καλεσμένοι, οι υποσχέσεις, η βεβαιότητα ότι όλα από εκεί και πέρα θα έχουν νόημα. Όμως οι άνθρωποι που έχουν ζήσει αρκετά γνωρίζουν ότι ο γάμος δεν είναι το τέλος. Είναι ένας καθρέφτης. Σου δείχνει ποιος είσαι όταν δεν έχεις πια ρόλο να παίξεις. Σου δείχνει αν μπορείς να μοιραστείς την καθημερινότητα, όχι μόνο τη γιορτή. Σου δείχνει αν ο άλλος αγαπά την εικόνα σου ή την αλήθεια σου. Και για μια γυναίκα στα 64, η ιδέα ενός γάμου, αν υπάρχει, δεν μπορεί να έχει την ίδια αθωότητα με τα νεανικά χρόνια. Δεν είναι πια μια ανάγκη κοινωνικής επιβεβαίωσης. Δεν είναι να προλάβω. Δεν είναι να αποδείξω. Δεν είναι να με δουν. Είναι, αν συμβεί ποτέ, μια ήρεμη επιλογή. Να σταθείς δίπλα σε έναν άνθρωπο όχι επειδή φοβάσαι τη μοναξιά, αλλά επειδή η παρουσία του κάνει τη σιωπή πιο ζεστή. Να πεις ναι, όχι για να ανοίξει μια πόρτα στον κόσμο, αλλά για να κλείσει απαλά μια πόρτα πίσω από δύο ανθρώπους που βρήκαν επιτέλους ησυχία. Να φορέσεις όχι απαραίτητα νηφικό, αλλά εκείνη την εσωτερική βεβαιότητα ότι δεν χρειάζεται να παλεύεις πάντα μόνη. Αν μια μέρα η Νανά Παλετσάκη μιλούσε για έναν τέτοιο γάμο, το πιο ενδιαφέρον δεν θα ήταν η τελετή. Δεν θα ήταν το μέρος. Δεν θα ήταν οι λεπτομέρειες που συνήθως κυνηγάει η δημοσιότητα. Το πιο ενδιαφέρον θα ήταν το γιατί. Γιατί ένας άνθρωπος που πέρασε από τόση έκθεση θα επέλεγε ξανά την πίστη σε έναν δεσμό. Γιατί μια γυναίκα που έμαθε να στηρίζεται στον εαυτό της θα άφηνε κάποιον να σταθεί τόσο κοντά. Γιατί μετά από όλα όσα φθείρουν την καρδιά, η καρδιά επιμένει ακόμη να ζητά αγάπη. Εκεί βρίσκεται η ουσία. Δεν είναι αδυναμία να θέλεις σύντροφο. Δεν είναι αδυναμία να θέλεις να σε προσέχουν. Δεν είναι αδυναμία να παραδέχεσαι πως η δύναμη κουράζει όταν δεν έχει που να ακουμπήσει. Η Νανά, όπως πολλές γυναίκες της γενιάς της, κουβαλά και κάτι ακόμη.
την εμπειρία μιας εποχής που δεν ήταν πάντα τρυφερή με τις γυναίκες που είχαν άποψη. Μία γυναίκα στην τηλεόραση έπρεπε να είναι αρκετά δυναμική για να σταθεί, αλλά όχι τόσο δυναμική ώστε να ενοχλήσει. Έπρεπε να είναι προσεγμένη, αλλά όχι ματαιόδοξη, ευαίσθητη, αλλά όχι εύθραυστη, προσωπική, αλλά όχι υπερβολικά ανοιχτή. Και μέσα σε αυτή την αντίφαση χτίζεται συχνά μία βαθιά μοναξιά. Όχι η μοναξιά του να μην έχεις ανθρώπους γύρω σου, αλλά η μοναξιά του να μην μπορείς να είσαι απολύτως ο εαυτός σου μπροστά τους. Ίσως γι' αυτό ο σύντροφος της ζωής, για την Ανά, δεν είναι απαραίτητα ο άνθρωπος που όλοι περιμένουν να δουν σε μία φωτογραφία. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος που είδε εκείνο που οι φωτογραφίες δεν έδειχναν. Την κούραση πίσω από το μακιγιάζ, την αγωνία πίσω από την πειθαρχία, τη γυναίκα πίσω από τη δημοσιογράφο, το κορίτσι που κάποτε ήθελε να το αγαπήσουν απλά, χωρίς ερμηνείες και χωρίς δεύτερες σκέψεις. Όταν ένας άνθρωπος λέει σύντροφο